Αυτό το πρόγραμμα, όπως είπαμε, είναι με την εφημερίδα «Ο Κόσμος» και το Ελληνικό Κέντρο Πρόνοιας. Και ο σκοπός είναι να έχουμε άτομα που θέλουν να γράψουν την ιστορία τους γύρω από την μετανάστευση. Εγώ όμως δεν είχα βάλει τη στολή μου, την ευζωνική στολή, και έρχεται ο Βασιλιάς και μου λέει: «Εσύ τι κάνεις εδώ?» Του λέω: «Εγώ σερβίρω». Μου λέει: «Σήμερα δεν θα σερβίρεις εσύ», μου λέει. «Θα πας να ντυθείς και θα καθίσεις και εσύ να γλεντήσεις όπως γλεντάνε και άλλοι». Με να γράψει κάποιος τη δικιά του ιστορία είναι πολύ δυναμικό. Είναι σημαντικό γιατί είναι κομμάτι της ιστορίας της Αυστραλίας και των Ελλήνων μεταναστών. Και είναι σημαντικό για τους επόμενες γενιές να ξέρουν την ιστορία, να ξέρουν τις θυσίες, και είναι κάτι που θα μείνει. Ευχαριστούμε το Κέντρο Προνοίας, την εφημερίδα «Ο Κόσμος» και όλους τους υπεύθυνους που μας βοήθησαν τώρα, σε αυτή την ηλικία που βρισκόμαστε, στο ηλιοβασίλεμα της ζωής μας, να θυμηθούμε και να γράψουμε τις αναμνήσεις μας. Αναμνήσεις που είναι αληθινές ιστορίες γραμμένες από τα ίδια μας τα χέρια, που θα μείνουν γραμμένες για τα παιδαγγονά μας και ίσως, ποιος ξέρει, και για κάποιους ιστορικούς στο μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.